Πάμε τώρα στα χωριά της Γορτινίας ή γενικά τα χωριά της Ελλάδας που ταλαιπωρούνται, που τα έχουν εγκαταλείψει, που δεν υπάρχουν γιατροί, δεν υπάρχουν δρόμοι, δεν υπάρχουν νοσοκομεία, δεν υπάρχουν τίποτα. Το μόνο που κάνουν οι περιφερειάρχες και οι δήμαρχοι και ιδιαίτερα στο νομό Γορτινίας, στην επαρχία Γορτινίας, στο νομό Αρκαδίας, είναι να φτιάχνουν χωματερές. Αποφασίσανε λοιπόν από την περιφέρεια και από το Δήμο, άρε Νίκο Αρβανίτη που είσαι, να κάνουν κομματερές στα χωριά δίπλα. Και μου το είπε ο φίλος μου ο Νίκος Αρβανίτης, και να είναι καλά γιατί ο άνθρωπος πραγματικά ασχολείται με τον τόπο και με τον λαό και με τους πολίτες και με τα χωριά μας και δίνει μάχη καθημερινά και πραγματικά και μας ενημερώνει. Και ζητήσαμε σήμερα από τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου της Νηφασίας στην Αρκαδία, ο οποίος μάχεται με έγγραφα, με διαβήματα, να σταματήσει αυτό το φαινόμενο που αποφασίστηκε από την περιφέρεια Πελοποννήσου και από το Δήμο Γορτινίας. Είναι ο κύριος Κυριάκος Παναγόπουλος, τον οποίον και καλημερίζουμε. Γεια σας κύριε πρόεδρε, τι κάνετε? Γεια σας αγαπητέ κύριε Καλινελάκη. Γιάννη, θα σας πω, διότι σας αισθάνομαι πάρα πολύ κοντά μας, διότι είσαστε πραγματικά δίπλα στους αγωνιζόμενους Έλληνες, στους αγωνιζόμενους ανθρώπους, στους αδικημένους, στους τόπους εκείνους οι οποίοι δεν έχουν φωνή, στους ανθρώπους που δεν έχουν φωνή. Συγχαρητήρια κύριε Κανελάκη. Σας ευχαριστώ θερμά, συγχαρητήρια και σε εσάς που δίνετε αγώνα. Τι γίνεται τώρα, για πείτε μου το θέμα, τι πάνε να κάνουν εκεί πέρα οι περιφερειάρχες και οι δήμαρχοι εκεί της περιοχής? Λοιπόν, ακούστε εδώ τι έχει γίνει εδώ πέρα. Μάθαμε ότι υπάρχει μια απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για χρηματοδότηση έργου διαχείρισης απορριμμάτων στην Πελοπόννησο. Αυτή η φήμη, η οποία τελικά κατέστη βεβαιότητα, διότι το είδαμε και δημοσιευμένο, είχε και συνέχεια. Και ποια ήταν η συνέχεια? Η συνέχεια ήταν η εξής, ότι στις 2 Ιουνίου του 2025, πριν 2 μέρες δηλαδή, εισήχθη προς συζήτηση και απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Γορτινίας ως θέμα της ημερήσιας διάταξής του η έγκριση εισόδου-εξόδου οχημάτων σε επιχείρηση ενός συμπατριώτη μας, γη Γορτίνιου, που βρίσκεται στη θέση Μακρυλάκωμα, το λέμε, αυτό το τόπο, εκτός του οικισμού της Δημοτικής Κοινότητας Νηφασίας. Και λοιπόν, αυτό το θέμα έθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο, να πω εν κρυπτό, δηλαδή υπήρχε μεν στην ημερήσια διάταξη, αλλά ήταν αυτό το οποίο μας έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση και αυτό μας έβαλε σε υποψίες. Δηλαδή, καταρχήν, δεν απεστάλλει ούτε διανεμήθηκε ποτέ η έγγραφη εισήγηση για το θέμα στον επικεφαλής και στους δημοτικούς συμβούλους τουλάχιστον της μη ζώνης αντιπολίτευσης, ενώ ελέγχεται και το εάν και πόσοι από τους δημοτικούς συμβούλους της συμπολίτευσης είχαν λάβει βέβαιη γνώση αυτής. Δεύτερον, ο τοπικός εκπρόσωπος της Νηφασίας, ο κύριος Ιωάννης ο Παλούκος, δεν ενημερώθηκε, ούτε ερωτήθηκε ποτέ προηγουμένως, ούτε του απεστάλλει, ούτε του διανεμήθηκε ποτέ η έγγραφη εισήγηση για αυτό το θέμα. Έτσι ώστε, αφού λάβει έγκαιρα γνώση αυτής, να καταθέσει την άποψη των κατοίκων του Δημοτικού Διαμερίσματος Νηφασίας, στους οποίους εκπροσωπεί. Και όπως θα όφυλαν να είχαν πράξει αυτοί οι οποίοι είχαν την αρμοδιότητα να το κάνουν. Λοιπόν, υπήρχε λοιπόν, έχω με την αίσθηση, κάποιος ιδιαίτερος λόγος να περάσει το θέμα από το Δημοτικό Συμβούλιο αθόρυβα και χωρίς αυτό να λάβει μεγάλη έκταση. Αυτό το θέμα όμως μας δημιουργεί ερωτήματα, αγαπητέ κύριε Κανελάκη, αγαπητέ Γιάννη. Τι θα εξυπηρετεί αυτή η είσοδος-έξοδος των οχημάτων στην εν λόγω επιχείρηση? Τι είδους οχήματα θα εισέρχονται και θα εξέρχονται προς αυτήν την επιχείρηση και από την επιχείρηση? Τι είδους επιχείρηση θα εξυπηρετεί αυτή η είσοδος-έξοδος των οχημάτων? Από πού θα διέρχονται όλα αυτά τα οχήματα και αν ο δρόμος από τον οποίο θα διέρχονται μπορεί να εξυπηρετήσει την απρόσκοπτη για όλους χρήση του και την ασφαλή για όλους διέλευση των λόγω οχημάτων? Και επίσης, η σκοπιμότητα την οποία εξυπηρετεί η ζητούμενη έγκριση εισόδου-εξόδου ανεξακρίβωτων σε είδος και αριθμό οχημάτων στην επιχείρηση την συγκεκριμένη, εάν πληρεί τις προβλεπόμενες νόμιμες προδιαγραφές και τις απαιτούμενες νόμιμες προϋποθέσεις, τις οποίες ορίζουν και επιβάλλουν οι κείμενες διατάξεις. Ο δήμαρχος Γορτινίας μας είπε ότι εμάς δεν μας ενδιαφέρουν αυτά, εμάς μας ζητήθηκε μία άδεια η οποία αφορά μόνο την έγκριση εισόδου-εξόδου οχημάτων. Και από εκεί και πέρα, για το αν υπάρχουν οι νόμιμες προϋποθέσεις για να λειτουργήσει οποιαδήποτε επιχείρηση στον χώρο αυτό, όπου ζητείται η είσοδος και η έξοδος των οχημάτων, αυτό θα κριθεί από την περιφέρεια. Εκεί έρχεται και δένει το πράγμα.
Και τελικά αποκαλύπτεται και μέσα στη συζήτηση την οποία προκάλεσε ο τοπικός εκπρόσωπος του Δημοτικού Διαμερίσματος Νηφασίας, προκύπτει το εξής, ότι αυτή η είσοδος-έξοδος οχημάτων θα αφορά βαρέα οχήματα και προκειμένου να εξυπηρετεί αυτή η είσοδος-έξοδος και η κυκλοφορία των οχημάτων την διαχείριση αποβλήτων, απορριμμάτων, με λίγα λόγια. Και πράγματι τελικά φαίνεται ότι έχει να κάνει με τη συγκεκριμένη ανακοίνωση η οποία έγινε από την Περιφέρεια, όπου επιβεβαιώνεται η απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για χρηματοδότηση του έργου διαχείρισης των απορριμμάτων στην Πελοπόννησο και συγκεκριμένα μαθαίνουμε ότι εξασφαλίστηκε χρηματοδότηση για τις μονάδες διαχείρισης αποβλήτων Αρκαδίας, Μεσσηνίας και Λακωνίας και 2 ΔΜΑ στην Αργολίδα και την Κορινθία. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε κύριε Κανελάκη μου, εδώ πρόκειται για κάτι το οποίο ξαναεμφανίζεται μετά από πολλά χρόνια, γιατί το είχαν επιχειρήσει και πάλι αυτό, και ως απειλή πλέον για την Νηφασία, για τον τόπο. Και όχι μόνο γι' αυτό, αλλά και τα παραπλήσια χωριά, όπως είναι η Καμενίτσα και ακόμα και η Βιτίνα. Και με αυτόν τον τρόπο κάποιοι σκέπτονται ότι θα μπορούσαν να δημιουργήσουν, στην ουσία, να μην κοροϊδευόμαστε, χωματερές. Εάν δεν τηρηθούν ενδεχομένως όλα αυτά τα οποία απαιτούνται για να εκταμιευθούν όλα αυτά τα ποσά, ξέρουμε πολύ καλά, στην Ελλάδα ζούμε, δεν ζούμε πουθενά άλλου, ότι θα δημιουργηθεί μια χωματερή, εναπόθεση των αποβλήτων, των απορριμμάτων, όπως, μόνο και μόνο για να δικαιολογούμε την επιδότηση την οποία θα παίρνουμε ως επιχειρηματίες. Λοιπόν, αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει ανοιχτό, δεν μπορεί να γίνει δεκτό, όπως δεν έγινε δεκτό και πριν από πολλά χρόνια με αγώνες πάλι των κατοίκων της Νηφασίας και των απανταχού νηφάσεων, και τότε στη θέση που βρίσκομαι εγώ βρισκόταν ο πρόεδρος του συλλόγου, ο άξιος Γιώργος Παπαδάκης, ο οποίος το πάλεψε και πραγματικά το εμπόδισε και δεν έγινε ποτέ μέχρι σήμερα, όπου εμφανίζονται και πάλι οι άνθρωποι οι ίδιοι, μπορώ να πω, οι ίδιοι είναι, να ξαναζεστάνουν το θέμα αυτό. Λοιπόν, και εμείς αναρωτιόμαστε, μα σε μια περιοχή η οποία είναι ονομαστή για την τουριστική της κίνηση, είναι τουριστικός προορισμός. Έχουμε το μοναστήρι της Παναγίας της Κερνίτσας εκεί του 11ου αιώνα. Έχουμε τώρα τον Άγιο Γερβάσιο, ο οποίος είναι ένας νεοκαταταγής Άγιος της Εκκλησίας μας, σε κατάγεται από εκεί. Και εμείς ετοιμάζουμε αυτή τη στιγμή να φτιάξουμε εκκλησίες, να κάνουμε εκδηλώσεις, να δημιουργήσουμε βάση περιπτώσει να τον κάνουμε τον τόπο μας τόπο θρησκευτικού προορισμού. Από την άλλη πλευρά, η φύση είναι μια υπέροχη φύση, όπου έρχονται άνθρωποι οι οποίοι κάνουν πεζοπορίες, οδηπορίες, υπάρχουν ολόκληροι σύλλογοι οι οποίοι χρησιμοποιούν τον τόπο μας για αυτούς τους λόγους, και εμείς κοιτάζουμε τώρα πώς θα βάλουμε από την πίσω πόρτα τα σκουπίδια στη ζωή μας. Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, βλέπετε λοιπόν πώς δικαιωνόμαστε κι εμείς και δικαιωνόμαστε κι εσείς. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δίνει τα κονδύλια, το έχω πει πολλές φορές, και στους Δήμους και στις περιφέρειες να κάνουν έργα. Αλλά οι Δήμοι και οι περιφέρειες αλλού τα διοχετεύουν τα κονδύλια αυτά. Εδώ είχαμε το δρόμο και το ξέρετε πολύ καλά στα Λαγκάδια παρακάτω. Τα είχε παρουσιάσει ο κ. Ζαρβανίτης εδώ πέρα που είχε πάει εκεί και είχε βγάλει εδώ πέρα τη συνέντευξη και την ανταπόκριση από το σημείο αυτό. Τόσο καιρό δεν μπορούσαν να φτιάξουν το δρόμο και έμειναν και το χωρίς Πάσχα να πήγαν στα χωριά τους, γιατί δεν μπορούσαν να διαθέσουν ένα κονδύλιο, ενώ έχουν κονδύλια, τα διαθέτουν αλλού. Και βλέπετε ξαφνικά τώρα, όπως πολύ σωστά τα επισημάτε, είσαστε πάρα πολύ διαφωτιστικότατος και περιγραφικότατος και τα είπατε πάρα πολύ ωραία. Και σας συγχαίρω που τα περιγράψετε τόσο όμορφα και ωραία. Και βλέπετε λοιπόν, προκειμένου τώρα να πάρουν τα κονδύλια, τα διαθέσουν, δώσανε μια άρον εκεί πέρα κρέμασον αυτών, σταύρωσον αυτών όπως το λένε, και δώσανε λοιπόν άδεια δίπλα στα χωριά να κάνουν χωματερή. Και βγαίνετε τώρα εσείς, αντί να κοιτάξετε να κάνετε, να ομορφύνετε τα χωριά μας, και έρχονται και τουρισμός, και να τα ομορφύνετε και να δώσετε κάποια έργα και κάποιες υποδομές, δίνετε μάχη τώρα να σταματήσετε τις αποφάσεις του κυρίου Δημάρχου, του κυρίου Κούλη και του κυρίου Περιφερειάρχη, του κυρίου Κουφού, και να σταματήσετε λοιπόν να μην γίνουν χωματερές δίπλα στα σπίτια σας. Μα είναι πολιτική αυτή. Από πού κατευθύνονται
προστατεύονται αυτοί και από πού προστατεύονται. Και πληροφορήθηκα και από τον κύριο Παπαδάκη, τον Γιώργο, και από τον κύριο Νίκο, τον Αρβανίτη, ο οποίος θα είναι και υποψήφιος δήμαρχος, ο κύριος Παπαδάκης, και του εύχομαι να βγει, γιατί είναι δραστήριος άνθρωπος από τίαματα και τον αγαπάει και είναι και λαοφίλης. Και πιστεύω λοιπόν να σταματήσει να κάνετε ένα μέτωπο, να σταματήσει αυτό το φαινόμενο, να γίνουν χωματερές δίπλα στα σπίτια σας, διότι θα έχετε σοβαρά προβλήματα. Ποιες είναι οι ενέργειες από εδώ και πέρα, θα κάνετε διαβήματα διάφορα? Θα κάνουμε διαβήματα διάφορα. Σε κάθε περίπτωση θα ζητήσουμε πλήρη ενημέρωση από κάθε αρμόδιο, στο Δήμο, στην περιφέρεια οπωσδήποτε, διότι αυτή είναι η καθήλυνα αρμόδια στην προκειμένη περίπτωση, αλλά και ο Δήμος θα είναι ούτως ή άλλως αρμόδιος, απλά προς το παρόν εκείνος δεν είναι στην πρώτη γραμμή που λέμε, προκειμένου να ζητήσουμε κάτι περισσότερο από αυτόν. Επομένως, θα κάνουμε διαβήματα, φυσικά θα κάνουμε διαβήματα, θα δημιουργήσουμε όλες τις προϋποθέσεις εκείνες, ώστε ό,τι υφίσταται αυτή τη στιγμή, το οποίο μας το παρουσιάζουν ξαφνικά και πολύ συγκροτημένα, βλέπω, όταν λέω συγκροτημένα από πλευράς μεθόδου δηλαδή. Κύριε Πρόεδρε μου, θα κοιτάξουμε, αφού δούμε τι ακριβώς συμβαίνει και ενημερωθούμε πλήρως, θα αντιδράσουμε κατάλληλα, νόμιμα πάντοτε. Κύριε Πρόεδρε, ό,τι αγώνα οργανώσετε, ό,τι ενορχιστρώσετε, ό,τι αποφασίζετε, να ξέρετε, το πλουσκάκι εκπομπή μας είναι δίπλα στη διάθεσή σας για οποιοδήποτε αγώνα, να αποτρέψουμε αυτά τα, όπως μου τα περιέγραψαν κάποιοι κάτω εκεί πέρα, αυτά τα έσχη που πρέπει να κάνουν οι δήμαρχοι και αυτά μέσα στα χωριά μας, μέσα στα σπίτια μας, μέσα στα σχολεία, μέσα στα μικρά παιδιά που θέλουν να κάνουν για να απορροφήσουν κάποια κορδίλια τα οποία αλλού θα τα χρησιμοποιήσουν. Θέλουν να κάνουν χωματερές μέσα στα σπίτια, κοντά στα μοναστήρια και μέσα στο πράσινο. Είμαστε δίπλα σας. Καλή επιτυχία. Θα τα ξαναπούμε την επόμενη εβδομάδα, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε. Να είστε καλά. Ήταν ο κύριος Πρόεδρος του Συλλόγου από την Υφασία, του Πολιτιστικού Συλλόγου. Και ακούσατε τα προβλήματα λοιπόν. Αντί να βελτιώσουν και να προστατεύσουν το πράσινο, πάνε το κατασπαράξουν για να βάλουν χωματερές μέσα. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, φτάσαμε και στο τέλος αυτής της εκπομπής. Αύριο έχουμε απεργία.